Σας είχα πει ότι στις 9 η ώρα θα φιλοξενήσουμε τον κύριο Νίκο Ρόμπαπα. Τον έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές εδώ στην εκπομπή. Να προσπαθούμε λίγο να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Είναι πρόεδρος του ΚΕΦΙΜ. Κύριε Ρόμπαπα, από τον προηγούμενο μήνα που σας είχαμε εδώ, τι έχει αλλάξει στην ελληνική οικονομία? Γιατί διάβασα νωρίτερα το πρωί μία έρευνα της Τράπεζας της Ελλάδος που δείχνει ότι στην πραγματικότητα το διαθέσιμο εισόδημα των πολιτών έχει μειωθεί παρά τις ονομαστικές αυξήσεις που έχουν γίνει. Τι γίνεται, φταίει η φορολογία? Καλημέρα, χαίρομαι που είμαι ξανά εδώ. Νομίζω ότι έχω γίνει τακτικός επισκέπτης τα Σάββατα το πρωί. Έτσι πρέπει, κύριε Ρόμπαπα, γιατί μας βοηθάτε λίγο να δούμε και την άλλη πλευρά του νομίσματος. Γιατί εκεί είμαστε λίγο δύσκολοι σε αυτό. Βλέπουμε τη μία πλευρά, δυστυχώς δεν βλέπουμε την άλλη. Είμαστε και πολύ θυμωμένοι, δεν τα βγάζουμε και πέρα. Ναι, νομίζω ότι βιώνουμε ακόμα τα αποτελέσματα της κρίσης, δεν τα έχουμε ξεπεράσει και αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα και έχουμε περάσει 15 χρόνια από τη ζωή μας σε αυτή την κατάσταση. Ναι, μεν αρκετά πράγματα βελτιώνονται, αλλά δεν έχουμε επιστρέψει στο βιωτικό επίπεδο του 2008-2009 και συνεπώς αυτό είναι ιδιαίτερα επώδυνο. Ακόμα και άνθρωποι που έχουν ένα ικανοποιητικό εισόδημα σε σχέση με άλλους, αν σκεφτούμε ότι παλιότερα είχαν το διπλάσιο, έχουν σοβαρό πρόβλημα γιατί έχουν συνηθίσει να ζουν διαφορετικά. Τώρα, στο ερώτημά σας είναι ότι τι έχει αλλάξει τον τελευταίο μήνα. Η πραγματικότητα, η ειλικρινής απάντηση είναι δεν έχει αλλάξει τίποτα. Προφανώς τα πράγματα αλλάζουν πολύ σιγά, ιδίως όταν αλλάζουν προς το καλύτερο. Προς το χειρότερο μπορεί να αλλάξουν αυτό το βλέπουμε, δραματικά. Το βλέπουμε και στις σχέσεις μας, κύριε Ρόμπαπα. Μπορεί να χτίζεις μία σχέση για πάρα πολλά χρόνια και σε μία στιγμή να την καταστρέψεις. Έτσι, αυτό είναι λοιπόν ένα από τα προβλήματα και στις προσωπικές μας θέσεις, αλλά σίγουρα στην οικονομία, ότι το κακό έχει άμεση επίπτωση πολύ συχνά, πας πολλά χρόνια πίσω και για να καταφέρεις να κλείσεις το κενό στη συνέχεια θέλεις πολύ υπομονή, να αλλάξεις τον τρόπο που λειτουργείς εσύ προσωπικά, η οικονομία και να φτάσεις στο επίπεδο που ήσουν πριν. Γιατί επιμένει αυτή η ελληνική οικονομία να παρουσιάζει πολύ μεγάλο πρόβλημα στα ζητήματα ανταγωνιστικότητας? Τώρα, γιατί σας το λέω αυτό? Διάβασα σε ένα ειδησιογραφικό πρακτορείο που ασχολείται όμως με το αυτοκίνητο, ότι μια κινεζική εταιρεία θα φέρει κάποια καινούργια της μοντέλα εδώ. Αυτή η κινεζική εταιρεία έχει και κάποιους χώρους σχεδίασης και διαφόρων άλλων ζητημάτων που έχουν να κάνουν με το αυτοκίνητο σε κάποιες χώρες της Ευρώπης, 3-4, μεταξύ αυτών και την Ιταλία. Και αναρωτιέμαι, έρχεται αυτό το όχημα στην Ελλάδα, δεν θα μπορούσε εκείνος που το φέρνει, εντάξει, δεν θα πω ποιος είναι για να μην φανεί ως διαφήμιση, να έχει κάνει και μία συμφωνία με τη συγκεκριμένη εταιρεία, να δημιουργηθεί και μία μεταποιητική μονάδα στη χώρα, για να δούμε λίγο και το κομμάτι της ανταγωνιστικότητας, γιατί δεν είναι μόνο η παροχή υπηρεσιών. Ναι, ένας εισαγωγέας είναι πολύ δύσκολο να αποφασίσει να επενδύσει σε μια χώρα, να κάνει μεταπίεση, να κάνει κάτι επιπλέον. Είναι δύο εντελώς διαφορετικές αποφάσεις, άρα αυτό είναι κάτι το οποίο γίνεται σπάνια. Και ακόμα και σε περιπτώσεις που έχουμε παραδοσιακά, που ζητάμε, για παράδειγμα, στα εξοπλιστικά ανταποδοτικά ωφελήματα, βλέπουμε ότι αυτά δεν λειτουργούν στην πράξη. Η ουσία λοιπόν είναι ότι για να επενδύσει κάποιος στη χώρα μας πρέπει να ξέρει ότι υπάρχει ένα περιβάλλον που θα επενδύσει, θα έχει μια σχετική ασφάλεια και θα μπορέσει να βγάλει κέρδος. Μα αυτό όμως δεν είναι και το αφήγημα της κυβέρνησης, ότι δημιουργεί συνθήκες οικονομικής σταθερότητας? Σωστά. Και το πετυχαίνει σε μεγάλο ποσοστό. Εδώ θα αναφερθώ σε μια έρευνα που παρουσιάζουμε κάθε χρόνο εδώ και πολλά χρόνια. Είναι ο Δείκτης Οικονομικής Ελευθερίας του Fraser Institute, ο οποίος αξιολογεί την οικονομική ελευθερία σε όλες τις χώρες του κόσμου. Να πω τι σημαίνει οικονομική ελευθερία, γιατί πολλές φορές σκεφτόμαστε οικονομική ελευθερία και σκεφτόμαστε μόνο φορολογία, ενώ είναι κάτι το οποίο είναι πολύ ευρύτερο. Το πρώτο είναι το μέγεθος του κράτους. Πόσο μεγάλος είναι ο δημόσιος τομέας, αν το κράτος κάνει τον επιχειρηματία, ακόμα και ποια είναι η σχέση των δημοσίων επενδύσεων προς τις ιδιωτικές. Για παράδειγμα, σήμερα το κράτος δεν κάνει τον επιχειρηματία, αλλά είναι μεγάλο και επίσης έχουμε. Η σχέση των επενδύσεων των δημόσιων με των ιδιωτικών είναι αρνητική. Γιατί έχουμε πολλά χρήματα που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, άρα δεν έχουμε μια οικονομία που οι επενδύσεις προέρχονται από τον ιδιωτικό τομέα, προέρχονται από τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτό δεν είναι κακό, είναι θετικό ότι υπάρχουν. Είπατε όμως ότι το κράτος είναι μεγάλο.
παρόλα αυτά είναι μη αποδοτικό. Με ποια έννοια? Δηλαδή, αν ρωτήσουμε όλους τους πολίτες της χώρας, όλους, ακόμα και τους καλοπροαίρετους, ακόμα και εκείνους που έχουν χρόνο για χάσιμο, τι καταλαβαίνουν, τι διαπιστώνουν? Ότι εκεί που είχαμε τη γραφειοκρατία, τώρα στην πραγματικότητα την έχουμε ψηφιοποιήσει. Τη γραφειοκρατία, δηλαδή παραμένει η γραφειοκρατία, παραμένουν τα προβλήματα, σημαντικά προβλήματα στη λειτουργία του κράτους, και αυτό το βλέπουμε δυστυχώς και με πολύ δυσάρεστες εξελίξεις. Είτε αυτό είναι σκάνδαλα, είτε είναι έλλειψη διαφάνειας, είτε είναι μια σειρά ζητημάτων που μας προβληματίζουν, μας έχουν θυμώσει, γιατί δεν μπορούμε να δούμε και όλα αυτά που λέτε, κύριε Ρόμπαπα. Δηλαδή, όταν είσαι θυμωμένος, όταν είσαι μπουχτισμένος, όταν δεν μπορείς να πάρεις ανάσα, δεν μπορείς να δεις τη μεγάλη εικόνα. Δηλαδή, δεν μπορείς προοπτικά να δεις ότι μα σε 5 χρόνια η χώρα μου θα είναι υπόδειγμα. Λοιπόν, καταρχάς αυτό που πρέπει να κρατήσουμε στο μυαλό μας είναι ότι για να γίνουμε υπόδειγμα πρέπει να κάνουμε τα πράγματα σωστά για πολύ πολύ καιρό και δεν πρόκειται να δούμε κάτι εντυπωσιακό στο άμεσο μέλλον. Αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε για να μην απογοητευόμαστε και με αυτά που βλέπουμε. Οι αλλαγές, όπως είπαμε, οι θετικές, θέλουν χρόνο και θέλουν να κάνεις σωστά πράγματα και είσαι τυχερός αν πετύχεις και τα δύο. Αν πετύχουμε ρυθμούς ανάπτυξης 3% για μια δεκαετία, 15ετία, είναι τεράστιο επίτευγμα και πάλι θα είμαστε σε επίπεδα τα οποία δεν θα είμαστε μια χώρα η οποία είναι πραγματικά πρότυπο. Αυτό όμως για να γίνει δεν πρέπει παράλληλα να δεις και το παραγωγικό σου μοντέλο. Ναι, δηλαδή λοιπόν, τώρα εδώ πέρα έχεις μια πολιτεία η οποία έχει αφήσει τον πρωτογενή τομέα, πολύ σημαντικό τομέα κατά τη γνώμη μου, τον έχει αφήσει στην τύχη του. Ωραία, λοιπόν, να επανέλθω γιατί αυτό που μίλησα πριν ήταν μόνο ο πρώτος πυλώνας της οικονομικής ελευθερίας. Ο δεύτερος πυλώνας είναι η δικαιοσύνη. Κατά πόσο απονέμεται σωστά και εγκαίρως. Στην Ελλάδα, στο κομμάτι αυτό, έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα, ιδίως στην έγκαιρη απονομή της δικαιοσύνης. Έχουμε τεράστιες καθυστερήσεις. Έχουμε βελτιώσεις στον τομέα αυτό, αλλά είμαστε πάλι, αν θυμάμαι καλά, ο χρόνος απονομής της δικαιοσύνης πρέπει να είναι διπλάσιος από τον ευρωπαϊκό μεσόωρο. Αν σταδιακά φτάσουμε στον ευρωπαϊκό μεσόωρο, δεν σημαίνει ότι έχουμε πετύχει κάποιο θαύμα και θα έρθουν οι επενδυτές σαν τρελοί να επενδύουν, αλλά θα είμαστε ένας καλύτερος προορισμός. Και για να πω γιατί έχει σημασία αυτό στην ελεύθερη οικονομία, είναι ότι αν κάνεις μια σύμβαση και δεν μπορείς να την εφαρμόσεις, είναι σαν να έχεις ένα κουρελόχαρτο. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία για τις επενδύσεις η δικαιοσύνη να λειτουργεί γρήγορα και επίσης όταν υπάρχει μια διαφορά μεταξύ ενός ιδιώτη και του δημοσίου, να ξέρουμε ότι τα δικαστήρια δεν παίρνουν συστηματικά αποφάσεις υπέρ του δημοσίου. Και αυτό στη χώρα μας, όποιος το ξέρει με το δημόσιο, όποιος μπλέξει, θα δικαιωθεί πολύ πολύ δύσκολα και με τεράστιες καθυστερήσεις. Αυτός λοιπόν είναι ο δεύτερος πυλώνας. Ο τρίτος πυλώνας είναι το ελεύθερο διεθνές εμπόριο, που εκεί πέρα τα πηγαίνουμε αρκετά καλά γιατί είμαστε μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άρα τα καθορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και στο κομμάτι αυτό θα μπορούσαμε να τα πάμε πολύ καλύτερα. Υπάρχουν άλλες ευρωπαϊκές χώρες που τα πηγαίνουν καλύτερα από εμάς. Ο τέταρτος πυλώνας είναι το ισχυρό νόμισμα που παρακολουθεί τον πληθωρισμό και κατά πόσο μπορούμε να εισάγουμε και να εξάγουμε συνάλλαγμα, που και εκεί τα πηγαίνουμε αρκετά καλά. Πρέπει όμως να θυμηθούμε ότι το 2015 τα τεινάξαμε στον αέρα και εκεί που τα πηγαίναμε καλά κλείσαμε τις τράπεζες. Και αυτό μας έφερε πολλά χρόνια πίσω. Είναι αυτό που έλεγα, ότι κάποια στιγμή μια απόφαση, ξυπνάς ένα πρωί και λες έχουμε δημοψήφισμα σε μερικές μέρες και οι τράπεζες κλείσανε. Αυτά είναι από τα πράγματα τα οποία βλέπεις την αρνητική επίπτωση εκείνη την ημέρα, ακόμα και αν μπορείς να το δεις να έρχεται. Δηλαδή, εγώ όταν έγινε δεν εξεπλάγει σε τεράστιο βαθμό. Το περίμενα, βέβαια πάλι να ξέρεις ότι δεν υπάρχει τράπεζα να πας να πάρεις χρήματα, είναι πρόβλημα. Και ο πέμπτος πυλώνας είναι το ρυθμιστικό πλαίσιο της αγοράς. Πόσο εύκολα μπορείς να ανοίξεις μια επιχείρηση, πόσο εύκολα είναι να ανοίξεις μια βιομηχανία, πόσο εύκολα είναι να χρεοκοπήσεις. Γιατί και αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Πρέπει να σκεφτούμε ότι στην ελεύθερη αγορά πρέπει οι επιχειρήσεις να μπορούν να χρεοκοπήσουν και να τις αφήσουμε και να χρεοκοπήσουν. Είχα ακούσει κάποτε έναν πολύ γνωστό οικονομολόγο, ο οποίος είχε πει ότι ο καπιταλισμός χωρίς χρεοκοπία είναι σαν τον χριστιανισμό χωρίς την κόλαση. Δεν γίνεται. Πρέπει λοιπόν. Σε τι εξυπηρετεί όμως το να αφήσεις μια επιχείρηση να χρεοκοπήσει αντί να κάνεις. Γιατί κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι είναι κυρίως και συναισθηματικό το θέμα στην Ελλάδα. Γιατί κάθε επιχείρηση έχει κάποιους εργαζόμενους. Αυτοί οι εργαζόμενοι έχουν κάποιες οικογένειες. Και προκειμένου να τους πετάξει στο δρόμο, γιατί περί αυτού συζητάμε σε μια χρεοκοπία,
κάνεις ό,τι περνάει από το χέρι σου να διασώσεις μια επιχείρηση. Αυτό γιατί να είναι κακό, κύριε Ρομπαπά? Είναι πολύ ωραία ερώτηση. Είναι κακό για τον εξής λόγο. Μια εταιρεία η οποία είναι πραγματικά χρεοκοπημένη, δεν είναι μια εταιρεία που αντιμετωπίζει ένα πρόσκαιρο πρόβλημα 2-6 μηνών, γιατί κάτι έγινε, για παράδειγμα ήρθε η κρίση του κορονοϊού και υπήρχαν επιχειρήσεις οι οποίες ήταν ευημερούσες και ξαφνικά ήρθε ο κόσμος ανάποδα. Σε αυτή την περίπτωση θέλει το κράτος να έρθει να στηρίξει εταιρείες που ξέραμε ότι είναι βιώσιμες. Έχεις αεροπορικές εταιρείες, τις οποίες τις είχες και πριν θα τις χρειαστείς και λίγο αργότερα, τις υποχρεώνεις να κλείσουν την περίοδο αυτό. Θέλεις να τις στηρίξεις, δεν θέλεις να τις αφήσεις να χρεοκοπήσουν. Υπάρχουν όμως άλλες περιπτώσεις που έχεις επιχειρήσεις οι οποίες σταδιακά δεν είναι κερδοφόρες, γιατί έχει αλλάξει το επιχειρηματικό περιβάλλον και είναι πολύ απίθανο ότι θα επανέλθουν. Και στις περιπτώσεις αυτές, όσο τις κρατάς ζωντανές, αυτές και κρατάνε πόρους, δεσμεύουν πόρους, κτίρια, ακίνητα, τους εργαζόμενους που μπορεί να μην τους πληρώνουν καλά ή να μην τους πληρώνουν καθόλου, που αν έχεις μια ελεύθερη οικονομία η οποία λειτουργεί, είναι καλύτερο να αφήσεις αυτή την επιχείρηση να χρεοκοπήσει και η ίδια η ελεύθερη αγορά θα δημιουργήσει ευκαιρίες. Γιατί να μην έχεις ένα σύστημα τέτοιο που να μπορείς να μετασχηματίσεις εταιρείες? Δηλαδή, αντί να σου κλείσει η μεταποίηση, να δεις πώς μπορείς να τη μετασχηματίσεις. Ναι, δεν είναι η δουλειά του κράτους να τη μετασχηματίσει. Η αγορά η ίδια, η επιχείρηση πρέπει να μετασχηματιστεί και αν δεν καταφέρει να μετασχηματιστεί, πρέπει να μπορεί να κλείσει. Δεν μπορεί να πρέπει να υπάρχει μια βοήθεια από το κράτος, έστω ένας προσανατολισμός, έστω μια διευκόλυνση, έστω μια επιδότηση, έστω δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό. Δηλαδή, εγώ ας πούμε φτιάχνω ποτήρια. Ναι. Έχω ένα μικρό εργοστασιάκι και φτιάχνω ποτήρια. Μετά όμως βλέπω ότι ο ανταγωνισμός δεν με βοηθάει να έχω έσοδα, γιατί ο καταναλωτής σου λέει τώρα τα ποτήρια θα τα αλλάξω και σε 6 μήνες, γιατί πρέπει να πάρω το ακριβό, θα πάρω αυτό που είναι από μια τρίτη χώρα, που είναι πολύ πιο οικονομικό και εγώ σταδιακά αρχίζω και έχω πρόβλημα. Δεν έχω έσοδα, δεν μπορώ να υποστηρίξω τη δουλειά μου. Δεν θα έπρεπε εκεί το Υπουργείο Ανάπτυξης ενδεχομένως ή το παλαιό Υπουργείο Εμπορίου να έχει σχέδια, ο ΣΕΒ να έχει σχέδια, τι θα κάνω, τι μπορώ να κάνω με αυτή την επιχείρηση, ποιο είναι το αντικείμενο που μπορεί να παράξει και να είναι και ανταγωνιστικό. Δηλαδή είναι παράλογο αυτό. Νομίζω ότι μια συντεταγμένη πολιτεία, μια κανονική οικονομία πρέπει να το έχει αυτό ο σχεδιασμό. Λοιπόν, θα σας μιλήσω πραγματικά ειλικρινά. Ναι, είναι παράλογο. Εντελώς παράλογο όμως. Φαντάζεσαι τώρα τον γραφειοκράτη του Υπουργείου Ανάπτυξης που κάθεται στο γραφείο του με τα χαρτιά του, όπως βάλτε τον έτσι στο μυαλό σας και δείτε τον. Και σκεφτείτε ότι αυτός ο άνθρωπος τώρα θα ξέρει καλύτερα τις ανάγκες της αγοράς και πώς θα πρέπει να λειτουργήσει μια επιχειρήση από τον επιχειρηματία που τρέχει αυτή την επιχείρηση και κάνοντας ό,τι μπορούσε να κάνει κατέληξε να χρεοκοπήσει. Μην περιμένουμε ότι κάποιος σοφός σε κεντρικό επίπεδο θα το καταφέρει. Και δεν ισχύει αυτό μόνο στο ελληνικό δημόσιο, ισχύει σε όλο τον κόσμο. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Η Nokia, όταν ξεκίνησαν τα κινητά, ήταν σχεδόν μονοπόλιο. Είχε παραπάνω από το 50% της αγοράς. Άλλαξε το περιβάλλον των κινητών, βγήκαν τα iPhone και τα smartphones και η Nokia ουσιαστικά έχασε την αγορά των κινητών τηλεφώνων και κατέληξε να έχει μόνο την αγορά του εξοπλισμού δικτύου. Εξαγοράστηκε μετά από τη Microsoft και στην πραγματικότητα στο τέλος έκλεισε. Ούτε ο Φινλανδός δημόσιος υπάλληλος του Υπουργείου Ανάπτυξης θα μπορούσε να αποφασίσει τι πρέπει να κάνει η Nokia. Δεν έχει τη δυνατότητα να το σκεφτεί. Η Nokia λοιπόν έκλεισε, χρεοκόπησε, μάλλον εξαγοράστηκε αρχικά από την Microsoft και τελικά έκλεισε. Και το προσωπικό που δούλευε στην Nokia, επειδή έχεις μια ανοιχτή δυναμική οικονομία, βρήκε δουλειά σε άλλους τομείς και στην πόλη που υπήρχε η Nokia ήταν μάλιστα μια πόλη η οποία η απασχόληση από την Nokia ήταν σχεδόν στο σύνολό της. Σχεδόν στο σύνολό της. Επομένως, θα μπορούσε να πεις ότι κάποιος ότι αυτή η πόλη θα ερημώσει και θα πρέπει να φύγουν όλοι από εκεί γιατί ο βασικός εργοδότης έκλεισε. Δεν συνέβη και αυτό. Από αυτούς τους ανθρώπους που δουλεύαν εκεί δημιουργήθηκαν πολλές νέες εταιρείες και επίσης επειδή υπήρχαν και υποδομές κτηριακές
ήρθαν άλλες εταιρείες, πήραν τα κίνητα αυτά. Ναι, και επενδύσανε. εκεί... Αν κρατούσε το φιλανδικό δημόσιο την Nokia στην εντατική για χρόνια, όλα αυτά θα χάνανε την αξία τους. Δεν μιλάω γι' αυτό. Δεν λέω να το κρατήσεις μια επιχείρηση στην εντατική και να παράγει ένα προϊόν που είναι ξεπερασμένο. Λέω να μετασχηματίσεις, να βοηθήσεις και τους εργαζόμενους να επιμορφωθούν και να αλλάξεις πίστα, που λένε και οι νέοι στα παιχνίδια τους. Αυτό λέω. Αυτός δηλαδή, είναι να υπάρχει ο ρόλος της αγοράς και όχι ο ρόλος του κράτους. Το κράτος πρέπει να λειτουργεί σαν ένα δίχτυ ασφαλείας όταν κάποιος μείνει άνεργος, να τον βοηθήσει να βρει δουλειά, να έχει το κατάλληλο περιβάλλον να δημιουργούνται δουλειές. Δηλαδή, το πρόβλημα είναι ότι στην Ελλάδα... Κύριε Ρόμπαπα, με συγχωρείτε. Δηλαδή, μου λέτε ότι δεν μπορεί η πολιτεία να έχει ένα σχέδιο για την εξέλιξη κάποιων επιχειρήσεων. Δηλαδή, να υπάρχει ένα κεντρικό σχέδιο που να λέει εγώ η Αγγελική Λάζου που έχω αυτή την επιχείρηση... Αυτό σας λέω ότι δεν μπορεί. Οι χώρες οι οποίες ευημερούν δεν είναι οι χώρες οι οποίες έχει καθίσει κάποιος σοφός γραφειοκράτης και έχει να φτιάξει ένα σχέδιο. Είναι οι χώρες που δημιουργούν ένα πλαίσιο που αφήνουν σε επιχειρήσεις τη δυνατότητα να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας παραγωγικές, να έχουν κέρδος και με αυτόν τον τρόπο να υπάρχει και απασχόληση. Ναι, αλλά έχουν δημιουργήσει τις συνθήκες για να υπάρξουν αυτές οι επιχειρήσεις. Εδώ τις έχουμε τις συνθήκες. Ναι. Να το επαναλάβω όμως για να ξεκαθαρίσουμε, για να ξεκινήσουμε από εκεί. Οι χώρες αυτές έχουν τις συνθήκες, οι οποίες δεν σημαίνει οι συνθήκες ότι κάνουν κεντρικό σχεδιασμό. Οι χώρες στις οποίες έχουμε κεντρικό σχεδιασμό, ιδίως όταν τις έχουμε σε υπέρτατο βαθμό όπως είχαμε στη Σοβιετική Ένωση, οδηγούν στον όλεθρο. Υπάρχουν άλλες χώρες που έχουν μικρότερο. Τώρα θα σας ακούνε όμως κύριε Ρόμπαπα και θα σας λένε ποιον όλεθρο. Οι Ρώσοι περνάνε πολύ καλύτερα από τους Έλληνες. Δεν έχουν... Θα σας ακούνε, λέω, εδώ οι φίλοι του Αλφα Radio και θα λένε ποιον όλεθρο. Οι Ρώσοι μια χαρά είναι. Βλέπω και κατά καιρούς, ας πούμε, και κάποιες φωτογραφίες που ανεβάζουν από διάφορα σημεία της Μόσχας, από το μέτρο της Μόσχας, από την όπερα της Μόσχας. Είναι όλοι χαμογελαστοί, όλοι... Δηλαδή, θέλω να πω ότι υπάρχει και ένας κόσμος που περνάει, μάλλον όλος ο κόσμος περνάει καλά στη Ρωσία. Όχι, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Όλος ο κόσμος δεν περνάει καλά στη Ρωσία. Η Ρωσία είναι μια χώρα που έχει τεράστιο φυσικό πλούτο, πετρέλαια, ορυκτά κτλ. Η οικονομία της τα τελευταία χρόνια, αν εξαιρέσεις αυτά και ακόμα και πριν από την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, η οικονομία της δεν τα πήγαινε καλά σε οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτά. Συνεπώς υπάρχει προφανώς κόσμος ο οποίος, να το πω έτσι απλά, εκμεταλλεύεται αυτόν τον πλούτο και ζει πάρα πολύ πλούσια και δεν είναι μόνο οι άνθρωποι που δουλεύουν σε αυτές τις βιομηχανίες, είναι και ο κόσμος που μπορεί να είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι ή κάποιοι άνθρωποι στις μεγαλοπόλεις που ζουν πάρα πολύ καλά και είναι αυτά που βλέπουμε στις φωτογραφίες. Ναι. Δεν σκέφτεται κάποιος όμως τι συμβαίνει αν πας 200 χιλιόμετρα από την Μόσχα. Βάλτε μία άνωτε, λέει, ότι πρέπει να πάμε σε σύντομη διακοπή και θα επιστρέψουμε. Γιατί εδώ πέρα δεν περνάει και κανείς καλά όμως στο τέλος της ημέρας. Ούτε οι δημόσιοι υπάλληλοι, ούτε αυτοί που φωτογραφίζουν το μέτρο της Μόσχας. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, ναι, και 23 πρώτα λεπτά. Αλφα Radio 989 στη συχνότητά σας και πολύ καλά κάνετε. Είμαι η Αγγελική Λάζου, θα πάμε παρέα μέχρι τις 10. Απέναντί μου είναι ο κύριος Νίκος Ρόμπαπας, είναι ο πρόεδρος του ΚΕΦΙΜ, του Κέντρου Φιλελεύθερων Μελετών. Κοιτάξτε, τώρα πρέπει να μας εξηγήσετε τα ανεξήγητα. Γιατί έχω την αίσθηση ότι πολλές φορές οι εκθέσεις που βγαίνουν για να μας μπερδέψουν ή... Ας πούμε, αυτό είναι το καλό σενάριο. Το κακό σενάριο είναι ότι βγαίνουν για να εξυπηρετήσουν οποιοδήποτε πολιτικό αφήγημα. Δηλαδή, ανάλογα από πού θέλει να το πιάσει το κάθε κόμμα, να έχει ένα πάτημα. Και γιατί σας το λέω αυτό? Διαβάζω λοιπόν εδώ στην έκθεση της Τραπέζης Ελλάδος ότι η ονομαστική αμοιβή ανεργαζόμενο αυξήθηκε κατά 3,2% σε ετήσια βάση. Μιλάμε πάντα για το 25% και πάντα με βάση τα στοιχεία του δεύτερου τριμήνου. Το ποσοστό αυτό προκύπτει από τη συνολική αύξηση των αμοιβών των εργαζομένων κατά 6,2%, ενώ παράλληλα μας λέει η Τράπεζα της Ελλάδος ότι αυξήθηκαν και οι εργαζόμενοι κατά 2,9%. Δηλαδή, άρα αυτό μάλλον καταλαβαίνω ότι είναι μια απομείωση της ανεργίας όταν αυξάνονται. Σωστά. Ωραία, μισό λεπτό, έχω και άλλη απορία, θα σας τα πω όλα μαζί. Η έκθεση λοιπόν της Ελλάδος αναφέρει μάλλον εδώ στο ρεπορτάζ και μια έρευνα της Eurostat όπου 7 στους 10 Έλληνες, δηλαδή το 68% δηλώνει ότι τα βγάζει πέρα με δυσκολία και ότι αισθάνεται φτωχός. Την ίδια ώρα η Τράπεζα της Ελλάδος αναφέρει ότι το ονομαστικά διαθέσιμο εισόδημα των νοικοκυριών αυξήθηκε κατά 0,7% το πρώτο τρίμηνο του 2025 λόγω της θετικής συμβολής του εισοδήματος από εργασία, δηλαδή λόγω του μισθού μας.
Όμως το πραγματικό διαθέσιμο εισόδημα των νοικοκυριών μειώθηκε κατά 3,3% σε ετήσια βάση, αντανακλώντας και την επίδραση του αυξημένου πληθωρισμού. Γι' αυτό λέω ότι είναι έτσι γραμμένη η έκθεση που η κυβέρνηση μπορεί να σταθεί στο ότι αυξήθηκε 0,7, η αντιπολίτευση να πει μειώθηκε κατά 3,3. Τελικά τι γίνεται, γιατί το εισόδημά μας είναι σε τέτοιο επίπεδο που ενώ μπορεί να υπάρχει μια ονομαστική αύξηση, εξακολουθούμε να μην μπορούμε να τα φέρουμε βόλτα. Ωραία. Καταρχάς να ξεκινήσω λέγοντας ότι δεν έχω διαβάσει την έκθεση, αλλά για μένα αυτά που διαβάζω είναι και, που άκουσα μάλλον, είναι και ακριβή και σαφή και πολλές φορές η πραγματικότητα έχει διάφορες οπτικές γωνίες και ο καθένας μπορεί να πάρει την οπτική γωνία την οποία θέλει. Άρα, ακούσαμε για αύξηση των ονομαστικών εισοδημάτων. Αυτό τι σημαίνει ότι πήραμε περισσότερα ευρώ στην τσέπη μας και μάλιστα μας λέει ότι αυξήθηκαν περίπου 6% αν θυμάμαι καλά. 6,2 και το εξηγεί με δύο τρόπους, ότι αυξήθηκε η απασχόληση, άρα από αυτό το 6,2 είναι τα χρήματα που πήραν όλοι οι εργαζόμενοι μαζί και περίπου η μισή από αυτή την αύξηση οφείλεται στο ότι αυξήθηκε η απασχόληση και συνεπώς ένα μέρος εξηγείται ότι έχουμε περισσότερους εργαζόμενους. Οπότε αυτό είναι. Αυτή λοιπόν είναι η οπτική γωνία των ονομαστικών εισοδημάτων, την εξηγήσαμε, νομίζω ότι είναι σαφής. Τώρα, τα πραγματικά εισοδήματα συνδυάζουν τα ευρώ που παίρνουμε σε σχέση με τον πληθωρισμό και πρακτικά την αύξηση των τιμών. Άρα, αν η αύξηση των τιμών είναι μεγαλύτερη από την αύξηση των ονομαστικών μισθών, σημαίνει ότι το πραγματικό μας εισόδημα μειώθηκε στο συγκεκριμένο τρίμηνο. Άρα είναι τόσο απλά τα πράγματα και κάποιος μπορεί ως κυβέρνηση να πει την ιστορία από τη μία πλευρά, κάποιος ως αντιπολίτευση να πάρει την ιστορία από την άλλη πλευρά και πρέπει να κρατήσουμε στο μυαλό μας ότι τελικά αυτό που έχει σημασία για τον εργαζόμενο είναι τι κάνει ο πραγματικός τους μισθός. Ο ονομαστικός έχει μια ψυχολογική αξία. Ωραία. Ότι βλέπεις να αυξάνεται, αλλά τελικά ο πραγματικός μισθός είναι αυτός που τον βιώνεις στη ζωή σου. Κύριε Ρόμπαπα, εδώ πρέπει να μας εξηγήσετε κάτι. Και νομίζω ότι είστε ο κατάλληλος άνθρωπος να μας το εξηγήσετε, γιατί έχετε τέτοια ενασχόληση με τα οικονομικά και καταλαβαίνετε πώς λειτουργεί η αγορά. Υπάρχει ένα ζήτημα πληθωρισμού στη χώρα τα τελευταία 3 χρόνια με πολύ μεγάλη ένταση. Θα διαφωνήσω εν μέρη. Γιατί? Ο πληθωρισμός, καταρχάς ναι, υπάρχει πληθωρισμός και ήμασταν συνηθισμένοι να έχουμε πολύ χαμηλότερα ποσοστά πληθωρισμού και είχαμε και αποπληθωρισμό στη διάρκεια της κρίσης. Ο πληθωρισμός στην Ελλάδα, στην κρίση του κορονοϊού και μέχρι σήμερα, κατά μέσο όρο, είναι χαμηλότερος από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα είναι ένα πρόβλημα το οποίο είναι εισαγόμενο, δεν είναι το πρόβλημα το οποίο το προκαλεί η δομή της ελληνικής αγοράς, η έλλειψη του ανταγωνισμού. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο είναι οι συνθήκες τέτοιες και ό,τι και να κάνει η κυβέρνηση, και οποιαδήποτε κυβέρνηση, είτε αυτή, η αυριανή, είτε χθεσινή, δεν θα το έχει αντιμετωπίσει. Μισό λεπτό όμως. Εδώ το βασικό ζήτημα, έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε, γιατί και οι τιμές και τα ποσοστά του πληθωρισμού πάλι έχουν δύο αναγνώσεις. Δηλαδή η κυβέρνηση παίρνει αυτό που μόλις αναφέρατε, ότι είμαστε κάτω από το μέσο όρο, αλλά έρχεται η αντιπολίτευση και λέει μάλιστα, ωραία, δεν σου λέω κάτι για τον πληθωρισμό στον καναπέ του σαλονιού. Σου λέω όμως ότι δεν είναι δυνατόν να έχω πληθωρισμό στο αυγό, είναι τυχαίο το παράδειγμα, 14%. Δεν μπορώ να έχω πληθωρισμό στο κρέας 48%. Εκεί λοιπόν, αν και καταλαβαίνω απόλυτα τι σημαίνει η ελεύθερη οικονομία, δεν γίνεται να μην υπάρξει μια παρέμβαση από την πολιτεία στο κομμάτι του συγκεκριμένου. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν, κύριε Ρόμπαπα, να υπάρχουν βασικά αγαθά. Έγινε μια προσπάθεια από τον κύριο Θεοδωρικάκο και είπε ότι ήρθα σε μια συμφωνία με τα σούπερ μάρκετ. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός συναντήθηκε με έναν μεγάλο σούπερ μαρκετά και είπαν ότι 2.000 προϊόντα θα πέσει η τιμή. Σε αυτά τα προϊόντα φυσικά δεν είναι πολλά βασικά προϊόντα στη λίστα. Εγώ συμφωνώ με όλες τις μειώσεις. Για να είμαι ειλικρινής, γιατί και μανταλάκια χρησιμοποιώ και σκούπες παίρνω και επειδή έχω και μια παράνοια παίρνω και πολλές φουγγαρίστρες, άρα μια χαρά είναι εμένα που θα πέσει τιμή, δεν το συζητώ. Αλλά δεν είναι δυνατόν την ίδια ώρα που ρίχνεις την τιμή στη σφουγγαρίστρα να μην τη ρίξεις στη φέτα, να μην τη ρίξεις στο αυγό, να μην τη ρίξεις στην ελιά. Μην μου απαντήσετε, πρέπει να πάω σε σύντομη διακοπή. Έχω θέσει το ερώτημα για να μην σας τρώω το χρόνο, για να απαντήσετε αμέσως μετά. Ωραία.
Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε 9:31 πρώτα λεπτά. Αλφα Radio 989 στη συχνότητά σας και πολύ καλά κάνετε. Συνομιλούμε εδώ με τον κύριο Νίκο Ρόμπαπα. Προσπαθούμε λίγο να καταλάβουμε τι συμβαίνει στην ελληνική οικονομία. Πριν όμως μου απαντήσετε για τις τιμές στο σούπερ μάρκετ, που θέλω να μας δώσετε μία απάντηση, απλά να βάλω στην εξίσωση στο κομμάτι που λέγαμε για τους μισθούς λίγο νωρίτερα. Που είπαμε ότι πώς το αντιμετωπίζει η κυβέρνηση, πώς το αντιμετωπίζει η αντιπολίτευση. Να μην ξεχνάμε όμως αυτό που λέγεται μέσος μισθός. Γιατί όλη η συζήτηση έχει γίνει για τον κατώτατο μισθό, που πολύ καλά έκανε και αυξήθηκε. Όμως, δυστυχώς, ενώ όλα τα προηγούμενα χρόνια, κύριε Ρόμπαπα, και αυτό είναι γεγονός, δεν το λέω γιατί το φαντάστηκα, πάντα ο βασικός μισθός, όταν έπαιρνε μία αύξηση, αυτό οδηγούσε προς τα πάνω και όλους τους υπόλοιπους μισθούς. Δηλαδή, ο μέσος μισθός ανέβαινε, ο ακόμα μεγαλύτερος ανέβαινε, υπήρχε πάντα ένα πολύ μεγάλο ταβάνι για το μέσο μισθό και πάνω. Αυτό δεν το βλέπουμε να συμβαίνει τα τελευταία χρόνια. Και να σας πω και κάτι. Και ο κόσμος πιστεύει, και δικαίως θέλω να σας πω, γιατί όσο ψυχραιμία και να έχεις, όσο και να θες να δεις θετικά τα πράγματα, όταν βλέπεις ότι έχουν γίνει 4 αυξήσεις στον κατώτατο μισθό, που είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Ξαναλέω για να μην παραξηγηθώ με εσάς καταρχήν. Καταρχήν, να μην παραξηγηθώ. Η θέση μου είναι αυτή. Βεβαίως και πρέπει να υπάρχει η αύξηση του κατώτατου μισθού. Βεβαίως και πρέπει οι νέοι άνθρωποι που βγαίνουν στην αγορά εργασίας να πληρώνονται και να παίρνουν έναν αξιοπρεπή μισθό. Δεν μπορεί ένας νέος άνθρωπος να δουλεύει για 300 ευρώ, για 400 και για 500. Πρέπει να παίρνει ένα τέτοιο μισθό που να του επιτρέπει να ονειρεύεται ότι σε 1 χρόνο, σε 1,5 χρόνο θα φύγει από την οικογένεια και θα ανοίξει τα φτερά του. Άρα ναι, πρέπει. Δεν μπορεί όμως να μένουμε στον κατώτατο μισθό και να το παρουσιάζουμε σαν πω κάτι πολύ σπουδαίο που έγινε, όταν δεν υπάρχει κινητικότητα στους υπόλοιπους μισθούς προς τα πάνω. Ωραία. Νομίζω ότι η δεύτερη ερώτηση που κάνατε μετά το διάλειμμα είναι πολύ σημαντικότερο από την πρώτη, αλλά εγώ δεν θέλω να αφήσω και την πρώτη και να μιλήσουμε μόνο για τους μισθούς. Για μένα είναι πάντως η μισθή είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα. Τώρα, θα μιλήσω με λίγο απόλυτο τρόπο για να το κλείσουμε. Δεν είναι δουλειά του κράτους να προσπαθεί να πείσει τους παραγωγούς σε τι τιμή θα πουλήσουν τα αυγά τους. Ούτε είναι δουλειά του κράτους να διαπραγματεύεται με τις επιχειρήσεις είτε τα σούπερ μάρκετ σε τι τιμές θα πουλήσουν τα προϊόντα τους. Είναι όμως δουλειά του κράτους, κύριε Ρομπάπα, με συγχωρείτε, να βάζει συντελεστές ΦΠΑ τέτοιους που να επιβαρύνουν την τιμή του προϊόντος. Ωραία. Λοιπόν, να μην το πιάσουμε και αυτό για να απαντήσουμε. Εντάξει. Ναι, το θέμα του ΦΠΑ πρέπει να κρατήσουμε όμως στο μυαλό μας ότι ο ΦΠΑ στα τρόφιμα είναι χαμηλός. Άρα δεν μιλάμε για το 24%, είναι αρκετά πιο κάτω. Αλλά μην ανοίξουμε τη συζήτηση γιατί θα κάνουμε μια παρένθεση η οποία θα μας πάρει όλη την υπόλοιπη εκπομπή. Άρα δεν είναι δουλειά του κράτους και στις χώρες τις οποίες ζηλεύουμε και οι Έλληνες όταν σκέφτονται να μεταναστεύουν, το κράτος δεν κάνει τίποτα από αυτά. Δεν είναι δουλειά του κράτους να το κάνει και όταν προσπαθεί να το κάνει, κάνει μία τρύπα στο νερό. Είναι αυτό που λέγατε ότι μειώθηκε η τιμή σε κάτι, αλλά σε αυτά τα που πραγματικά έχω ανάγκη δεν μειώθηκε, γιατί είναι σχεδόν σίγουρο ότι το περιθώριο κέρδους στα αυγά δεν είναι τεράστιο ώστε ο παραγωγός να έρθει με κάποιο μαγικό τρόπο να μειώσει την τιμή. Για να μειωθεί η τιμή των αυγών πρέπει να καταφέρουμε να παράγουμε πιο πολλά αυγά με το ίδιο κόστος, άρα η τιμή τους αναμονάδα να πέσει. Και σε αυτό ερχόμαστε πάλι στο κομμάτι της ελεύθερης αγοράς, να μπορούμε να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις να γίνουν πιο παραγωγικές. Από τη στιγμή που έχουμε ένα πλαίσιο το οποίο είναι συγκεκριμένο, οι διαπραγματεύσεις του κράτους με τους παραγωγούς μπορούν να έχουν αποτελέσματα μόνο σε ένα πολύ βραχυχρόνιο περιθώριο. Αν υπάρχει μια πραγματική κρίση, μπορεί ένας παραγωγός να πει παιδιά ναι, θα έχω μηδενικό κέρδος σήμερα ή και θα χάσω και κάποια χρήματα για 1-2 μήνες γιατί έτσι είναι οι συνθήκες. Πάντως να σας πω κάτι, κύριε Ρόμπαπα, επειδή είπατε ότι το θέμα είναι η μισθή και συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Τώρα για να είμαστε πραγματιστές, για να ζει κάποιος στην Ελλάδα σήμερα, με οικογένεια, με 2 παιδιά, δεν λέω να έχει 3 και 4, με 2 παιδιά. Εγώ έχω 3, οπότε... Έχοντας ένα ενοίκιο ή μια δόση στην τράπεζα, στεγαστικού δανείου, για να πει ότι ανασένω, μπορώ να ανταπεξέλθω και μιλάμε πάντα να δουλεύουν και οι 2 γονείς, θέλει 4.000 ευρώ. Μπορεί να σας ακούγεται υπερβολικό, αλλά να αναλογιστείτε το εξής, ότι θέλεις 1.000 ευρώ στην καλύτερη περίπτωση
για τα έξοδα του σπιτιού τα πάγια. Και τι εννοώ πάγια? Εννοώ το ενίκιό σου, γιατί εντάξει, αν έχεις και 2 παιδιά, δεν μπορείς να πας να μείνεις στο διάρρη. Το κάνανε κάποτε οι παλαιοί. Αλλά δεν είναι εύκολο και το ξέρετε. Δεν είναι εύκολο. Ειδικά αν έχεις αγόρι-κορίτσι, θέλουν λίγο από μια ηλικία και μετά θα χρειαστούν το χώρο τους. Ωραία, δεν σου λέω όμως για κάποιους μπορεί να ακούγεται υπερβολικό. Αν και εγώ το βρίσκω απολύτως λογικό. Δηλαδή το έζησα και εγώ με τα παιδιά μου. Όταν άρχισα να μεγαλώνουν, κατάλαβα ότι πρέπει να υπάρξει διαφορετικό δωμάτιο. Άρα, αν θέλεις ένα ενίκιο ή ένα στεγαστικό δάνειο και το ρεύμα σου και το νερό σου και τα κοινόχρηστα, αυτά μάνι είναι ένα χιλιάρικο. Αν θέλεις και άλλα 1.000 ευρώ για να μετακινηθεί η οικογένεια, με τις βενζίνες, με το χαρτζίλικ στα παιδιά στο σχολείο, με ένα καφέ. Τώρα για να πούμε ότι ζούμε κιόλας, κύριε Ρομπαπά. Δηλαδή, μην φτάσουμε σε μια μίζερη κατάσταση ότι παίρνω αυτά, Παναγίτσα μου, να μην πάρω ένα κουλούρι. Δεν γίνεται. Έχουμε περάσει 15 χρόνια κρίσης. Πρέπει λίγο να ανασάνουμε. Γιατί αν αρχίσουμε και ανασένουμε, θα βλέπουμε και λίγο και πιο καθαρά τα πράγματα. Δεν θα είμαστε και τόσο θυμωμένοι να βλέπω εσένα που φεύγεις τριήμερο και να γράφω στο Facebook γιατί μου έστειλε το Υπουργείο Μεταφορών SMS. Καλά έκανε και μου έστειλε. Γιατί κάποιος θα φύγει. Δηλαδή, έχουμε μπει σε τέτοιο κλίμα και αυτό εξαρτάται από τη δυσκολία που αντιμετωπίζουμε. Άρα, πώς θα μπορέσει μια οικογένεια που σήμερα παίρνει 2.500 ευρώ, 2.600, 2.700 να τα κάνει 4.000 για να νιώσει ότι μπορεί να κάνει και κάτι, να προσφέρει στα παιδιά του. Γιατί πάντα το ζητούμενο αυτό είναι. Ωραία. Καταρχάς συμφωνώ. Απλώς να επανέλθω το πώς αισθανόμαστε με τα χρήματα που βγάζουμε και ποιες είναι οι ανάγκες μας έχει να κάνει με τις προσδοκίες μας. Δηλαδή, όπως είπατε, οι γονείς μας και αρκετοί από εμάς μεγαλώσανε σε μικρά σπίτια και χαρτζηλίκι ήταν πολύ λιγότερο και οι δαπάνες που είχαμε τότε ήταν πολύ χαμηλότερες. Σήμερα έχουμε εντελώς διαφορετικές προσδοκίες και τις έχουμε ζήσει. Δεν είναι προσδοκίες οι οποίες ήταν. Κάποτε τις φανταστήκαμε και θα θέλαμε να γίνουμε όπως η Σουηδία. Είναι ότι τη δεκαετία του 2000 ζούσαμε έτσι. Άρα είναι πολύ επώδυνο να πεις ότι εγώ δέχομαι ότι επάπειρον δεν θα ξαναζήσω έτσι και είναι και φυσιολογικό. Βέβαια υπάρχουν πιθανότατα ακροατές που τα ακούν αυτά που λέμε τώρα εδώ και σου λένε τι μου λες τώρα εδώ, εγώ αν είχα 2.000 ευρώ θα ήμουν. Πασά στα Γιάννενα, άρα να το κρατήσουμε αυτό και επίσης να σκεφτούμε ότι και τελικά το πώς μπορείς να μεγαλώσεις τα παιδιά σου και σε τι μέγεθος του σπιτιού πάλι είναι υποκειμενικό, γιατί εγώ να σας είμαι ειλικρινής, τα παιδιά μου που έχω 3, 2 αγόρια και ένα κορίτσι, μεγαλώσανε σε ένα σπίτι 65 τετραγωνικών. Γιατί σε αυτό το σπίτι μέναμε πριν από την κρίση και ήρθε η κρίση και τα έφερα όλα τα πάνω κάτω και εντάξει. Προφανώς και έχω μεγαλώσει σε ένα σπίτι το οποίο εγώ, επειδή είμαστε 3 αδέρφια, έχω μεγαλώσει στο διπλάσιο σπίτι όταν ήμουν ένα παιδί. Λοιπόν, άρα οι άνθρωποι μπορούμε να προσαρμοστούμε, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πούμε ότι είναι καλό να μεγαλώσει τα 3 σου παιδιά σε 65 τετραγωνικά. Προφανώς δεν είναι αυτό που θέλεις, ούτε εγώ το θέλω. Βέβαια τώρα μεγαλώσανε, δεν έχει νόημα το μεγαλύτερο σπίτι, αλλά είναι κάτι το οποίο όσο το βιώνεις είναι επώδυνο. Τώρα, για να επιστρέψουμε λοιπόν στους μισθούς. Να σας πω όμως κάτι, επειδή μιλάτε για την ελεύθερη οικονομία και εγώ συμφωνώ. Η ελεύθερη οικονομία λοιπόν πρέπει να σου δίνει τη δυνατότητα και όχι την ψευδαίσθηση ότι μπορείς από δική σου επιλογή να ζήσεις είτε στα 65 είτε στα 125. Αλλά πρέπει να είναι δική σου επιλογή, εάν μιλάμε για ελεύθερη αγορά. Σωστά. Αν λοιπόν μιλάμε για ελεύθερη αγορά, πρέπει να τη δούμε στο όλον. Σωστά. Όχι στο κομμάτι που συμφέρει. Να πάμε τώρα στους μισθούς, γιατί αυτό έχει μεγάλη σημασία για να καταλάβουμε και ποια είναι η αιτία που δεν έχουμε υψηλούς μισθούς στην Ελλάδα. Οι μισθοί που παίρνουμε καθορίζονται σε πολύ απλοϊκά επίπεδα από 2 παράγοντες. Και το λέω απλοϊκά για να μπορούμε στον χρόνο που έχουμε να συζητήσουμε και να καταλάβουμε. Το πρώτο είναι η παραγωγικότητα. Αν ένας εργαζόμενος δουλεύει, τι πλούτο παράγει συνολικά. Στην Ελλάδα έχουμε πρόβλημα χαμηλής παραγωγικότητας. Όχι με ευθύνη του εργαζόμενου όμως. Όχι, σε καμία περίπτωση. Όχι, απλά το ξεκαθαρίζουμε για να ξέρετε. Δεν είναι καν σε πολλές περιπτώσεις ευθύνη των επιχειρήσεων. Ξεκινάμε πάλι, εγώ γίνομαι βαρετός, αλλά το λέω, είναι πόσο ελεύθερη αγορά έχεις και η ελεύθερη αγορά πόσο επιτρέπει στις εταιρείες να μεγαλώσουν και να γίνουν πιο παραγωγικές. Γιατί στην Ελλάδα έχουμε το πρόβλημα ότι όταν είσαι πολύ μικρός μπορείς να γνωρίσεις λίγο πολύ παντελώς τους νόμους. Κάνεις ό,τι θέλεις. Όταν πας να μεγαλώσεις λίγο, αρχίζεις και σε πιάνει το ραντάρ
και πρέπει να τηρήσει τους νόμους. Επομένως, πάρα πολλές επιχειρήσεις παραμένουν μικρές, ορθολογικά. Δεν είναι οι Έλληνες που δεν θέλουν να έχουν αφεντικά κτλ. Είναι ορθολογικό σε μια επιχείρηση να μείνει μικρή. Γιατί δεν μπαίνει στο ζουρλομανδία της ελληνικής γραφειοκρατίας. Αυτό λοιπόν, όσο είσαι μικρός όμως, δεν μπορεί να έχεις μεγάλη παραγωγικότητα. Έχεις μικρή παραγωγικότητα, ζεις κάπως και είναι μέχρι εκεί. Πρέπει, αν έχεις ελεύθερη οικονομία, θα έχεις το περιβάλλον να αφήσεις τη μικρή εταιρεία ή κάποιες από τις μικρές εταιρείες να μεγαλώσουν, να αυξήσουν την παραγωγικότητα, να επενδύσουν και σε υποδομές. Άρα είδατε λοιπόν πώς το κράτος δεσμεύει την παραγωγικότητα. Γιατί αν πρέπει για να αναπτυχθείς, να μπεις στο ζουρλομανδία της γραφειοκρατίας, το λες, δεν πειράζει αδερφέ, θα μείνω εδώ που είμαι. Να βάλω μια μουσική, να πάρουμε μια ανάσα, να διαβάσω όλο και τα μηνύματα έτσι για να πάρουμε και πάσες να συνεχίσουμε την κουβέντα. Γιατί ναι, η μισθή είναι το α και το ω, κύριε Ρομπαπά. Αν παίρνεις ένα καλό μισθό, ξαναλέω, η ελεύθερη αγορά πρέπει να δίνει το δικαίωμα στον εργαζόμενο να κάνει τη δική του επιλογή στο πού θα τα δαπανίσει. Εγώ μπορεί να μην θέλω να έχω μεγάλο σπίτι και να θέλω να κάνω 5 ταξίδια. Αλλά θα είναι επιλογή μου. Δεν θα είναι επιβολή. Σωστά. Εδώ είμαστε, 9:47 πρώτα λεπτά. Αλφα Radio 989 στη συχνότητά σας και πολύ καλά κάνετε. Είμαι η Αγγελική Λάζου και έχω τη χαρά σήμερα να έχω εδώ στο ραδιοθάλαμο του Αλφα Radio τον κύριο Νίκο Ρομπαπά. Είναι πρόεδρος. Διευθυντής, είναι ο άνθρωπος μου, είναι ο άνθρωπος, γίνατε και εσείς ποιος τη χάρη σας. Μου πήρε πολλά χρόνια, αλλά τα κατάφερα. Κέντρο Φιλελεύθερων Μελέτων. Πόσα χρόνια. Εντάξει. Όχι, όλοι οι Έλληνες είμαστε πρόεδροι κάπου. Εγώ μέχρι τώρα δεν έχω υπάρξει ποτέ πρόεδρος. Οπότε το χαίρεστε. Προφανώς κοροϊδεύω, δεν έχω καμία αγάπη στους τίτλους. Προφανώς. Το θέμα, εγώ πάντα χαίρομαι να συζητάω μαζί σας, γιατί βάζουμε ένα λιθαράκι στον άλλον και πάμε λίγο παρακάτω τη σκέψη. Θέλω λίγο να γυρίσουμε και να κλείσουμε, γιατί με αυτό θα κλείσουμε την εκπομπή για τους μισθούς. Γιατί στο κομμάτι που αφορά στις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ένα νοικοκυριό, μας λέει και ο Θόδωρος, σκέψου, λέει, να είναι και μια οικογένεια, να έχει και φοιτητή. Τι θα κάνει αυτή η οικογένεια, δηλαδή, αν τα εισοδήματά της είναι 1.600, παίρνω το καλό σενάριο εγώ. 1.600 και πρέπει να φύγει το παιδί σου να πάει στην επαρχία. Και τα ενίκια είναι εκεί που είναι. Άλλη συζήτηση θα την κάνουμε, θα έρθετε. Να μιλήσουμε και για την στεγαστική κρίση, γιατί τώρα, ξέρετε κάτι, γενικώ ζούμε μια παροδία. Ακούμε κυβερνητικά στελέχη να λένε διάφορα. Βλέπουμε η ίδια συζήτηση να αναπτύσσεται και σε χώρες της Ευρώπης, να έχει συνειδητοποιήσει η Ευρώπη ότι έχει πρόβλημα στεγαστικό και δεν μου κάνει τίποτα γι' αυτό. Τίποτα. Με ένα μαγικό τρόπο θα πλακώνομαστε μεταξύ μας. Είδατε τι γίνεται στην Ισπανία που διώχνουν τους τουρίστες, κοιμούνται στις σκηνές. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό. Γινόμαστε ζούγκλα. Πάμε όμως να κλείσουμε το θέμα των μισθών. Ωραία. Λοιπόν, καταρχάς για τους μισθούς είπαμε και για την παραγωγικότητα. Το δεύτερο κομμάτι το οποίο είναι σημαντικό είναι το εξής, ότι και η εργασία υπόκειται στους κανόνες της προσφοράς και της ζήτησης. Το οποίο σημαίνει πρακτικά για την Ελλάδα, όταν έχεις μεγάλα ποσοστά ανεργίας, αυτό που γίνεται σε πρώτη φάση είναι ότι μειώνεται η ενεργεία και δεν αυξάνονται οι μισθοί. Έχεις δηλαδή περιθώριο να προσλάβεις άλλους ανθρώπους που είναι άνεργοι για τον α ή τον β λόγο. Συνεπώς δεν αυξάνεται. Όταν αναπτύσσεται η οικονομία, δεν αυξάνονται οι μισθοί, μειώνεται η ενεργεία. Είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό τα τελευταία χρόνια και για μένα είναι ένας από τους βασικούς λόγους που δεν έχουμε δει πραγματική αύξηση μισθών σε αντίστοιχη με την αύξηση της οικονομίας. Όσο περισσότερο μειώνεται η ανεργία, σταδιακά θα δούμε και αυξήσεις μισθών. Και προφανώς το πρώτο που πρέπει να φροντίσουμε είναι να έχουμε μεγαλύτερη παραγωγικότητα. Άρα, για μένα, για να το πούμε πολύ απλά, το πρώτο που πρέπει να κοιτάξουμε είναι την αύξηση της παραγωγικότητας και να ξέρουμε ότι υπάρχει ένα κομμάτι δεύτερο που είναι η διαπραγμάτευση μισθωτού και εργοδότη για το αν θα πάρει όλα τα χρήματα της παραγωγικότητας του ή θα κρατήσει κάποιο εργοδότης. Αυτό όμως δεν έχει να κάνει και με την δυνατότητα των εργαζομένων να συνάψουν με τον εργοδότη τους συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Τώρα με προλάβατε. Όταν η κυβέρνηση σου έχει αφαιρέσει αυτό το δικαίωμα και δεν αφήνει τα συνδικάτα να κάνουν. Να σας πω κάτι, εγώ έχω και μια συγκεκριμένη άποψη και την έχω πει πολλές φορές και δημόσια και από εδώ. Άσε τη ΓΕΣΕ να κάνει τη διαπραγμάτευση. Και αν δεν τα καταφέρει, ας το χρεωθεί η ΓΕΣΕ.
Γιατί πρέπει ντε και καλά να έχεις στυλώσει τα πόδια σου και να λες όχι στις συλλογικές διαπραγματεύσεις? Γιατί? Λοιπόν, η συλλογική διαπραγμάτευση είναι και αυτή σημαντική και είναι από τα πράγματα τα οποία καθορίζουν ποιο μέρος της παραγωγικότητας θα πάρει ο εργαζόμενος και ποιο μέρος θα κρατήσει ο εργοδότης. Άρα είναι από τα πράγματα τα οποία είναι σημαντικά και σε όλο τον κόσμο υπάρχουν συλλογικές διαπραγματεύσεις. Ξέρετε κάτι, εγώ πιστεύω ότι πρέπει όμως παράλληλα να υπάρχει και μια ευελιξία η οποία δεν υποχρεώνει τους πάντες να... Ναι, αλλά πρέπει να το αφήσεις αυτό στο συνδικαλιστικό σου όργανο. Δηλαδή, κοιτάξτε, τώρα γιατί δεν λέω τυχαία τη ΓΕΣΕ, η οποία έχει λιδωρηθεί πραγματικά από τον κόσμο, γιατί δεν ξέρω τι θεώρησε ο κόσμος, ότι δεν βγήκε πολύ στους δρόμους το 10. Εγώ θεωρώ ότι η ΓΕΣΕ, εγώ δεν υπάγομαι στη ΓΕΣΕ, έτσι κι αλλιώς εμείς έχουμε άλλο συνδικαλιστικό σωματείο. Όμως η ΓΕΣΕ τι έκανε? Είναι ένα συνδικαλιστικό όργανο, κατά την άποψή μου που την έχω μελετήσει πάρα πολλά χρόνια, που παρακολουθεί λίγο και τις εξελίξεις στην κοινωνία. Έκανε πάρα πολλές κινητοποιήσεις το 10, το 11, το 12, κατέβασε τον κόσμο στον δρόμο, διεκδίκησε. Μετά λοιπόν, αφού είδε πια ότι η χώρα είναι σε αυτή την κατάσταση, στο χείλος του γκρεμού, τι είπε? Πρέπει να επέλθει μια κοινωνική ειρήνη. Δεν μπορώ να κατεβάζω τον κόσμο να χάνει αυτό το μικρό του μεροκάματο, να οδύρεται, να χτυπιέται χωρίς αποτέλεσμα. Και εγώ αυτό το θεωρώ πάρα πολύ έντιμο. Ίσως να μην μας βολεύει ως εργαζόμενους, αλλά ήταν πάρα πολύ έντιμη η στάση του κυρίου Γιάννη Παναγόπουλου. Εγώ έτσι τη διάβασα και δεν νομίζω ότι απέχω πολύ από τα πραγματικά γεγονότα, άσχετα αν κάποιοι θέλουν να πούν κάτι διαφορετικό. Θα το πούν για τους δικούς τους λόγους. Λοιπόν, επειδή βλέπω ότι δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι συνδικαλιστικές οργανώσεις έχουν σαφές σημαντικό ρόλο. Και αν έχουμε συνδικαλιστικές οργανώσεις, οι οποίες λειτουργούν όπως στην Δυτική και στην Βόρεια Ευρώπη, που κοιτάνε και σε σημαντικό ποσοστό να φροντίσουν η παραγωγικότητα των επιχειρήσεων να είναι σωστή και να υπάρχουν κέρδη, ώστε τα μέρος των κερδών να πάρουν οι εργαζόμενοι, είναι κάτι το οποίο είναι από τα πράγματα τα οποία λείπει στη χώρα μας, γιατί πολλές φορές έχουμε μια πραγματικά συγκρουσιακή διαπραγμάτευση, η οποία τελικά κάνει κακό στην οικονομία. Και έχουμε λοιπόν το κομμάτι της διαπραγμάτευσης που είναι η προσφορά και η ζήτηση, αλλά αν αυτή η διαπραγμάτευση σε τελική ανάλυση καταστρέφει την παραγωγικότητα, τελικά χαμένοι είναι πάλι οι εργαζόμενοι. Άρα εκεί πέρα πρέπει να υπάρχει ισορροπία, αλλά είναι και τα δύο απαραίτητα. Είναι και τα δύο απαραίτητα. Ίσως εάν λειτουργούσαν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας, να μην είχαμε αυτή τη μεγάλη ψαλίδα. Την κοινωνική ψαλίδα, δηλαδή σε εκείνους που τα φέρνουν πολύ δύσκολα βόλτα και σε εκείνους που είναι σε εξαιρετικά επίπεδα. Επειδή όμως πρέπει να κλείσουμε, πριν κλείσουμε, θέλω να μου πείτε, αν προλαβαίνετε πολύ γρήγορα, τι είναι αυτό που κάνει η Δανία. Γιατί το αφήσαμε λίγο στο προηγούμενο διάλειμμα με αφορμή τις φοιτητικές εστίες. Ναι, καταρχάς να πω ότι εγώ έχω 3 παιδιά. Και στα 3 παιδιά τους είπα ότι, παιδιά, αν θέλετε να σπουδάσετε, θα σπουδάσετε στην Αθήνα, γιατί αν θέλετε να πάτε εκτός Αθηνών, χρήματα δεν υπάρχουν, το ξεχνάτε. Περάστε στην Αθήνα να δούμε. Ο μεσαίος μου ο γιος έχει μπει στους ηλεκτρολόγους στο Πολυτεχνείο. Ο μικρός γιος σπουδάζει μηχανικός ανελκυστήρων εδώ και 1 χρόνο και δουλεύει κιόλας. Και βιώνω και πώς είναι τα δημόσια ΕΚ και πώς είναι τα πανεπιστήμια. Και το ενδιαφέρον είναι τα δημόσια ΕΚ δουλεύουν πολύ πιο οργανωμένο από τους ηλεκτρολόγους στο Πολυτεχνείο, που είναι η κορυφαία σχολή που έχουμε στην Ελλάδα. Καλά, μην το ανοίγετε αυτό το θέμα, θα πληγώσω πολλούς πολιτικούς μηχανικούς. Ναι. Είμαι πολιτικός μηχανικός, οπότε. Ναι, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, το Πολυτεχνείο είναι ένα χάος όπως όλα τα ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια. Το ΙΕΚ έχει υποχρεωτικές παρακολουθήσεις. Τα παιδιά δουλεύουν το πρωί, πάνε και κάνουν τα μαθήματά τους. Δεν χάνεις μάθημα, τελειώνεις στα 2 χρόνια, κάνεις την πρακτική σου, παίρνεις το πτυχίο σου του ηλεκτρολόγου και προχωράς στη ζωή σου. Και η κόρη μου, η μεγάλη, που είναι η πρώτη, πέρασε στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο τις χρονιές του κορονοϊού και αποφάσισε ότι της αρέσει και αποφάσισε να πάει στη Δανία να σπουδάσει, καλύπτοντας τα έξοδά της μόνη της. Δεν έχουμε πληρώσει για την κόρη μου, εκτός από το πρώτο εξάμηνο που δεν δούλευε, δεν έχουμε πληρώσει τίποτα. Πιο πολλά χρήματα δίνω στα χαρτζηλίκια των δυο μου γιών που είναι στην Αθήνα, παρά για την κόρη μου που είναι μόνη της. Λοιπόν, και στην Δανία το έχουν αυτό ότι τα παιδιά και οι Δανείοι πάνε και δουλεύουν. Βέβαια το άλλο που κάνουν οι Δανείοι είναι ότι και στους Δανούς ότι λένε στα παιδιά, αν φύγεις από το σπίτι σου και πας να μείνεις μόνος σου, παίρνεις ένα επίδομα 850 ευρώ,
επειδή είσαι φοιτητής. Αν μένεις με τους γονείς σου δίνουν ένα επίδομα 300 ευρώ, κάτι τέτοιο. Αυτό ένα τέτοιο επίδομα ανακοινώθηκε και από την ελληνική κυβέρνηση για τους... Και η κόρη μου στην πραγματικότητα, επειδή δούλευε, θεωρήσε κάτοικος Δανίας, δουλεύεις τουλάχιστον νομίζω 12 ώρες την εβδομάδα, δούλευε παραπάνω, έπαιρνε λοιπόν το μισθό της και έπαιρνε και ένα επίδομα 850 ευρώ από το δανέζικο κράτος και τελείωσε τις σπουδές της με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να κοστίσει σε εμάς τίποτα. Την επόμενη φορά, κύριε Ρόμπαπα, που θα έρθετε, θα ανοίξουμε και ένα άλλο θέμα που μας το στέλνει ο Δημήτρης, ότι υπάρχουν και επιχειρήσεις που θέλουν να προσλάβουν κόσμο και πάει ένας ανειδίκευτος και λέει: Κοιτάξτε, εγώ για να δουλέψω θέλω 1.000. Μα κάτσε, Χριστιανέ μου, αφού ακόμα δεν έχεις εμπειρία, δεν κάτσε. Ο μισθός σιγά σιγά αυξάνεται. Γιατί έχουμε και αυτό με τους νέους. Με τα νέα παιδιά. Λοιπόν, με rock and roll θα σας αφήσουμε. Με rock and roll έτσι όπως το αντιλαμβανόμαστε εμείς και ο Μέγας Τζίμις Πανούσης. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Νίκο Ρόμπαπα που ήταν εδώ και μας έδωσε τα φώτα του. Θα ξανάρθετε, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να τη γλιτώσετε. Την επόμενη φορά που θα έρθετε θα μιλήσουμε για το στεγαστικό. Ωραία. Και για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν πια οι επιχειρηματίες στην προσέλκυση εργαζομένων και τις απαιτήσεις των νέων παιδιών που δεν κάθονται. Εγώ το βλέπω τα δικά μου παιδιά. Πάνε και στη δουλειά. Ναι, καλά, φεύγω. Κοίτα, Λύσα, κακιά με διώχνει.